πάμε σήμερα θα πάμε Brawl Rank 25 όπως σας υποσχέθηκα στο προηγούμενο βίντεο. Κάτσε. Ξέρω, απλά περιμένω να έχω λίγο φώτο. Μύθει και εδώ. Τα βρω και λίγο αυτά φώτα και να τα σημάμε, ξέρω εγώ. Από πότε είναι πρώτο rank γυναικείο? Μπρο, ήταν από πάντα εκεί. Όχι ρε μπρο, παρέ... Τι ρε μπρο, rank. Anyway, και ναι. 3v3 knockout θα έλεγα. Είναι ωραία η πίστα, μ' αρέσει γενικά. Αλλά... Ναι, συνήθως. Αλλά όχι με ό,τι να είναι έτοιμο. Μπορεί να καλέσω τον Τζέικ, αλλά τώρα παίζει μόνος. Θέλω δύο άτομα. Πάμε να βρούμε ή καλούς παίκτες, θα πάω με Ιωάννη. Wanna fight the Fang? Presenting Bayou Breeze by Angelo. Και βέβαια, let's go for the win. Rank 25 με δύο ξένους. Αλλά πάμε. Give that loot. Καλό κόμπο. Brock is OP. You gotta be kidding. You got wrecked. Brock is OP. Όχι ρε φίλε φαν. Brock is OP. Nice, ένα μηδέν είχαμε. Okay, challenge accepted. I'm on top of my game. You gotta be kidding. Slow. Ρελίον. Rank 25 bro. Μετά από τόσα άλλα βίντεο διαφορετικά. Τόσα διαφορετικά βίντεο παιδιά. Ένα frame record στο ψήφι. I am the drama. Let's go. Look at my fabulous wings. Πάμε να τον κάνουμε μαζί του. Πάμε δύο ματσάκια μαζί του. Θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε αυτό το άτομο να πάρει wins. Πάμε. 225. Time to move to the boombox. Brock is OP. Να βοηθήσουμε λίγο τους ξένους. You're so lucky. Δεν το ήξερα ότι μπήκε. Το έκανε ντάσεις. Έκανε ντάσεις. Γιατί no way. I'm sugar and spice. Έκανε ντάσεις, δεν πειράζει. κατέβηκε μπρο από rank 25.
Δεν πειράζει. Μπρο, για ένα τρόπο έπισε χαμηλό. Βλέπετε εδώ. Μπρο. 25. Επόμενος. Εδώ πέρα φίλε μου. Σέρτζ. Ένας από τους αγαπημένους μου παίκτες. Και Ρίκο. Ίσως Ρίκο. Δεν μου αρέσει και τόσο. Αλλά ένας που θα γίνει σίγουρα και πολύ καιρό. Όχι μισή. Σε αρκετή ψυχοσύνη θα γίνει Ντάινα. Και στο προηγούμενο βίντεο πήγαμε Dog Rank 25 και το έλυσα. Μπρο, έχασα 3 μάτς μαζί. Πήρα 3 wins. Ανέβηκα 21 και έχασα 22 κάτω. Και πάνω. Δεν έπαιξα καλά πολλά. Δεν πειράζει. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Καταφέραμε Bro Rank 25. Very good. Και κάντε μια εγγραφή, κάντε και ένα like, κάντε και ένα comment να μου πείτε μετά το Surge ή πριν από το Surge ποιον θα θέλετε να δείτε, 20 ή 25. 30 μην σκεφτεί κανείς και γράψει κάνε Dog 30, κάνε Leon 30, κάνε Brock 30. Και το 25 εντάξει είναι σε ένα 25 καινούριο μετά το Surge πριν. Μπορείτε να μου κάνετε, ξέρω εγώ, Ρίκο. Θα το προσπαθήσω, είναι αρκετά δύσκολο. Ρίκο θα τον κάνω στα duels, άρα θα πάρει πολύ καιρό να ανεβεί βίντεο αν μου πει κάποιος Ρίκο. Αλλά μπορείτε να μου πείτε, ξέρω εγώ, Dynamite, Nani και Cold. Και ναι, όπως είπα και πριν, κάντε μια εγγραφή, κάντε ένα like και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε.